εικονογράφηση έγινε σε 4 στάδια. Πριν όμως τα δούμε αυτά, έπρεπε να πάρθουν κάποιες αποφάσεις που θα καθόριζαν ποιο θα ήταν το γενικό φόρματ της έκδοσης. Αυτό τι σημαίνει? Έπρεπε να πάρθουν αποφάσεις για το ποιο θα είναι το μέγεθος, αποφάσεις για το πόσες σελίδες θα είναι το κάθε παραμύθι, αποφάσεις για το πού θα μπαίνει το κείμενο και ποιο θα είναι ακριβώς το στυλ της ανάγνωσης του κάθε παραμυθιού κτλ. Κάναμε αρκετές συναντήσεις με τον Άρη. Ο καθένας από τους δύο κατέθεσε τις δικές του απόψεις. Κάποια στιγμή φέραμε ο καθένας εκδόσεις παραμυθιών που είχε από το σπίτι του, από τα παιδιά του και τις συγκρίναμε για να βλέπουμε παραδείγματα και να μπορούμε να έχουμε κάποιες εικόνες. Είχαμε να επιλέξουμε μέσα από διαφορετικά στυλ αφήγησης και απεικόνησης και τελικά καταλήξαμε ότι η πρώτη μας απόφαση ήταν το μέγεθος που θα εκδώσουμε θα είναι το μέγεθος Α4. Εκεί που είχαμε καταλήξει το μέγεθος του Α4 και στην εμφάνιση των παραμυθιών, μετά από μια συνάντηση που είχαμε έναν εκδότη, με τον οποίο συζητήσαμε επίσης το είδος της έκδοσης, μας έβαλε την ιδέα να γίνει η έκδοση σε στυλ σαλόνι, δηλαδή κάθε μας εικόνα να είναι σαλόνι, διπλή. Πράγμα που σημαίνει ότι θα έπρεπε να είναι 2 σελίδες Α4 ενωμένες και να είναι αντίστοιχα το κείμενο δεξιά και αριστερά που θα διαβάζει το παραμύθι. Αυτή η επιλογή ήταν περισσότερο ελκυστική γιατί έδινε μεγαλύτερη πανοραμική αφήγηση στον αναγνώστη. Ήταν απλά δυσκολότερη για μένα στη δημιουργία. Έτσι ξεκινήσαμε, υπάθηκαν αυτές τις αποφάσεις και ξεκινήσαμε στην εικονογράφηση των παραμυθιών. Η πρώτη μας απόπειρα ήταν να εικονογραφήσουμε 2 παραμύθια. Η πρώτη ιστορία ήταν ο 13 και η δεύτερη ιστορία ήταν η Σταχτομάρο. Το πρώτο πράγμα το οποίο κάναμε ήταν να δούμε κάποια προσχέδια πάνω στα οποία θα βαζόταν οι ήρωές μας. Εδώ βλέπετε μερικά προσχέδια που είχαν δείξει στον Άρη, τα οποία γίνανε στο χέρι πρόχειρα για το πώς θα ήταν οι βασικοί ήρωες. Δηλαδή πώς θα ξεκινάγαμε με τη Σταχτομάρο και τον 13. Βλέπετε μερικές εικόνες Σταχτομάρο και τον 13. Βασιστήκαμε σε στυλ ηρώων του Disney και πάνω εκεί δουλέψαμε. Φυσικά είχαμε αποφασίσει από την αρχή ότι οι βασικοί μας ήρωες θα μοιάζουν μέρος του Disney, αλλά το υπόλοιπο κομμάτι θα ήταν πιο comic έκδοση και λιγότερο cartoon και animation από ό,τι κάνει ο Disney. Αφού λοιπόν είδαμε τα προσχέδια και συμφωνήσαμε στην κεντρική ιδέα, ξεκινήσαμε την εικονογράφηση. Τα 4 στάδια της εικονογράφησης είναι τα εξής. Το πρώτο στάδιο είναι η ανάλυση ιστορίας και επιλογή σκηνών και των εικόνων. Εδώ τι γινόταν? Δουλεύαμε και μαζί με τον Άρη. Συναντιόμασταν ο καθένας με ένα αντίγραφο του παραμυθιού, κάναμε μια ανάλυση της ιστορίας και αποφασίσαμε ποια κομμάτια της ιστορίας θα εικονοποιήσουμε. Ξέραμε παραδείγματος χάρη ότι στο κάθε παραμύθι στα 2 συγκεκριμένα θα έχουμε 10 εικόνες συνολικά, δισέλιδες φυσικά σαλόνι όπως είπα πριν, και δίπλα στην κάθε εικόνα την οποία θα εικονογραφούσαμε βάζαμε λεπτομέρειες του, γράφαμε με λεπτομέρειες ακριβώς τι θα εικονογραφήσουμε. Αυτό βοηθούσε εμένα να οπτικοποιήσω καλύτερα στο μυαλό μου ποια θα ήταν η εικονογράφηση, πώς θα ήταν η εικόνα. Από κοινού αποφασίσαμε και δίπλα στο κείμενο γράφαμε τις σημειώσεις μας. Το δεύτερο στάδιο της εικονογράφησης είναι το reference. Θα σας μιλήσω αργότερα γι' αυτό. Το τρίτο στάδιο είναι η δημιουργία εικόνων, πρώτα σε ασπρόμαυρο και μετά σε έγχρωμο, και το τέταρτο στάδιο είναι το editing. Πάμε να δούμε λοιπόν πρώτα απ' όλα τι είναι το reference. Το reference, που ουσιαστικά κεντρικά σημαίνει οι πηγές έμπνευσης, είναι το ψάξιμο που κάνει ο εικονογράφος για να μπορέσει να έχει στοιχεία για να εικονογραφήσει τις εικόνες του. Επειδή ξέραμε με τον Άρη, είχαμε συζητήσει ότι θα κινούνταν οι εικόνες μας περίπου στο 18ο-19ο αιώνα, έπρεπε να βρω εικόνες πραγμάτων τα οποία ήταν αντίστοιχα σε εκείνη την εποχή. Βλέπετε εδώ διάφορες εικόνες που έχω βρει στο διαδίκτυο και από βιβλία ή από περιοδικά, οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν σαν reference. Όταν μιλάμε για πηγές έμπνευσης, φυσικά δεν αναφερόμαστε μόνο στα αντικείμενα. Μιλάμε για φορέματα, μιλάμε για ζώα, μιλάμε για πόλεις, για κτίρια, εκκλησίες που χρειαστήκαμε κάποια στιγμή στη Σταχτομάρο κτλ. Είναι ένα αρκετά βαρετό κομμάτι το reference, αλλά όπως καταλαβαίνετε είναι θεμελιώδες για να συνεχίσει ο εικονογράφος να έχει πηγές για να μπορεί να εικονογραφήσει. Έχει σταματήσει αυτό, δεν ανεβάζει. Okay. Λοιπόν, εδώ για να δείτε την αξία του reference, σε κάποια στιγμή ο Άρης μου είχε ζητήσει στη Σταχτομάρο να κάνουμε μια εικόνα που στη Σταχτομάρο θα έχει 3 φορέματα. Το ένα φόρεμα θα είναι η νύχτα και το άλλο φόρεμα θα είναι η άνοιξη και το άλλο φόρεμα θα είναι η θάλασσα.
Το reference χρησιμοποιήθηκε εδώ, γιατί το reference χρησιμοποιείται ακόμα και την ώρα που δημιουργείς την εικόνα σου. Για να μπουν τα αστέρια, να μπουν τα λουλούδια, να μπει ο ωκεανός στο φόρεμα κτλ. Λοιπόν, στο επόμενο στάδιο λοιπόν είναι το βασικό στάδιο που είναι η δημιουργία των εικόνων. Εδώ είναι το fun part. Είναι το πιο δύσκολο, αλλά το ουσιαστικότερο κομμάτι της εικονογράφησης. Ξεκινάει με το να οραματίζεις τη σκηνή στο μυαλό σου και να την οπτικοποιείς και καταλήγεις στο να τη βλέπεις στον υπολογιστή τελειωμένη, είτε σε ασφάλιστο είτε σε έγχρωμο. Το στάδιο αυτό γίνεται πρώτα σε ασπρόμαυρη μορφή, κατόπιν μπαίνουν κάποια χρώματα με μαρκαδόρους και στο τέλος γίνεται επεξεργασία των χρωμάτων με προγράμματα όπως το Photoshop ή το Corel Draw. Εδώ το βασικό πρόβλημα που σας είχα πει και στην αρχή είναι η σύνθεση της εικόνας. Παράδειγμα, σύνθεση της εικόνας το βλέπετε εδώ. Η πρώτη εικόνα, εδώ έχω ένα χωριό στο παραμύθι στον Δεκατρί. Έχουμε την εικόνα του χωριού. Είναι μία Α4. Επειδή όμως η εικόνα ήταν σαλόνι, έπρεπε να γίνει και η δεύτερη εικόνα. Και όπως βλέπετε εδώ, οι δύο εικόνες συνδυάζονται, δένονται μετά σε ασπρόμαυρη μορφή για να γίνει συνολικά το σαλόνι το οποίο συζητούσαμε πριν. Άλλο παράδειγμα σύνδεσης εικόνας από το δεύτερο παραμύθι είναι εδώ από την Σταχτομάρο, όπου βλέπετε πως έρχεται και δένει η δεύτερη εικόνα πάνω στην αριστερά για να γίνει η εικόνα σαλόνι που λέγαμε πριν. Αφού τελειώνει η εικονογράφηση σε ασπρόμαυρη μορφή, έρχεται ο χρωματισμός. Ο χρωματισμός γίνεται ουσιαστικά σε δύο μεγάλες φάσεις. Η πρώτη είναι, όπως είπαμε, μαρκαδόρους και η δεύτερη στον υπολογιστή. Εδώ βλέπετε πάλι την εικόνα που είχαμε πριν, πώς είναι σε ασπρόμαυρη μορφή. Και εδώ βλέπετε πώς γίνεται η δεύτερη εικόνα σε χρωματισμό με μαρκαδόρους. Αυτή είναι το δεύτερο στάδιο. Στο τρίτο στάδιο, όπως θα δείτε τώρα, παίρνουμε την εικόνα που είχαμε χρωματισμένη μαρκαδόρους, που είναι αυτή, και βλέπετε πώς το υλοποιείται μέσα από τον υπολογιστή. Βλέπετε λοιπόν την αλλαγή που γίνεται από το ασπρόμαυρο στο έγχρωμο. Αυτή φαίνεται ακόμα καλύτερα από το χρωματισμό που, από τη διαφορά της εικόνας από ασπρόμαυρο σε έγχρωμο. Θα το δείτε εδώ. Εδώ είναι μια εικόνα του 13 που σκαφαλώνει στον πύργο του Δράκου και βλέπετε πώς είναι η τελική εικόνα σε έγχρωμη μορφή. Και τέλος, μετά από αφού τελειώνει και ο χρωματισμός και έχουμε έτοιμη την εικόνα, το επόμενο κομμάτι είναι να γίνει το editing. Όπου στο editing τι κάναμε? Έστελνα εγώ τις εικόνες στον Άρη και σε ασπρόμαυρη και σε έγχρωμη μορφή και ο Άρης έβαζε τις λεπτομέρειες που ήθελε και άλλαζε, μου έλεγε τι να αλλάξουμε. Παραδείγματος χάρη, εδώ είναι η πρώτη εικόνα στο παραμύθι στην Σταχτομάρο, όπου ο Άρης επέμενε να μπει το εξοκλήσι που βλέπετε στο κέντρο της εικόνας μπροστά. Η εικόνα είχε ετοιμαστεί, εκείνος επέμενε να μπει η εκκλησία εκεί και μπήκε κατόπιν. Άλλο παράδειγμα εικόνας είναι εδώ, όπου έχουμε το σπίτι, όπου είναι η Σταχτομάρο με τις δυο αδερφές και τη μητέρα της, όπου ο Άρης επέμενε να μπει ένα φανάρι φωτισμού πάνω δεξιά ή να μπει η γάτα κάτω στη μητέρα τα πόδια να κουρνιάζει. Αυτές οι λεπτομέρειες μπήκαν αφού είχαν γίνει οι αρχικές εικόνες, προσθεθήκαν δηλαδή κατά τη διάρκεια του editing που λέμε. Όπως θα δείτε και στις προηγούμενες εικόνες και στις επόμενες που θα δείτε, αριστερά και πάνω δεξιά στις εικόνες υπάρχει επίτηδες ένα μεγάλο κενό, είτε ουρανού, είτε στέγης κτλ. Γιατί εκεί ο γραφίστας θα μπει και θα βάλει το κείμενο. Το κείμενο που θα διαβάζει ο αναγνώστης του παραμυθιού. Οπότε υπάρχει ένα μεγάλο κενό στον αναγνώστη να μην χάνει ουσιώδη κομμάτι της οπτικοποίησής του, να μπορεί να βλέπει την εικόνα και ταυτόχρονα και το κείμενο. Το ίδιο θα δείτε εδώ και στην επόμενη εικόνα που προκύπτει μετά από το editing, που είναι πάλι από τη Σταχτομάρο, που είναι η εικόνα όπου ο πρίγκιπας δοκιμάζει το γοβάκι στη Σταχτομάρο μαζί με τις δύο αδερφές. Πάλι πώς είναι το κενό δεξιά και αριστερά μέσα στο σπίτι. Και τέλος θα σας αφήσω εγώ με μερικές εικόνες από το τρίτο παραμύθι που ετοιμάζουμε, που είναι ο τίτλος Η Μονάκριβη και η Λάμια, όπου έχουμε πάλι, είναι ακόμα μια εικόνα από το 13 εδώ, που βλέπετε πάλι το 13 με το άλογο και πάλι το κενό που υπάρχει δεξιά και αριστερά για να μπει η εικόνα. Επίσης εδώ πάλι από τον πύργο από το 13, πάλι το κενό το βλέπετε στην έγχρωμη στο τελικό στάδιο εικόνας. Επίσης μια εικόνα από τη Σταχτομάρο, πάλι με το κενό στον ουρανό για να μπει το κείμενο. Πάλι μια εικόνα, βλέπετε στον ουρανό αριστερά και δεξιά πως υπάρχει το κενό στη σκηνή που η Σταχτομάρο φεύγει με το γοβάκι αφημένο στην εκκλησία. Και εδώ έχουμε την πρώτη εικόνα από το τρίτο παραμύθι που είναι η Μονάκριβη και η Λάμια. Βλέπετε τον πύργο που είναι οι ήρωες και βλέπετε πάλι το κενό δεξιά και αριστερά όπου θα μπει το κείμενο. Και ακόμα η τελευταία μας εικόνα είναι επίσης από την τρίτη σελίδα του παραμυθιού μας. Αυτά από μένα. Συνεχίζει ο Άρης να σας πει περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ.